Πολύ καλησπέρα σας σε παλιά και γνώριμα και αγαπημένα μέρη με έναν αγαπημένο άνθρωπο, με έναν αγαπημένο σεφ, το Ξουβαλάτη Γούναρη, που εδώ στο εργαστήριο Χαλοδοπίας, στο κατάστημά του, πύλης 74, στην Αγία Μονή Τρικάλων, στην γενέτρα του Δημήτρη Μητροπάνου, δίπλα από τον Μύρο του Ξουτικόνα, που σύντομα ξεκινάει και η επίσημη τελετή έναρξης, την Κυριακή για την ακρίβεια. Μια συνήθεια που είχατε αγαπήσει και εσείς και αγκαλιάσατε με το γλυκό της εβδομάδας, με τις γλυκές συνταγές από τον αγαπημένο μας σεφ, έτσι που τις δείχνει πολύ ωραία. Λόγω υποχρεώσεων μπορεί να σταματήσουμε, ωστόσο πάλι είμαστε εδώ παρόντες μαζί με τον αγαπημένο μας σεφ, όπως σήμερα θα μας δείξει χριστουγεννιάτικο γλυκό, τους κουραμπιέδες. Πάμε λοιπόν σεφ, πάμε. Κουραμπιέδες χριστουγεννιάτικο. Ένα από τα δύο χριστουγεννιάτικα γλυκά, το ένα είναι μελομακάρονο, το άλλο κουραμπιέδες, εύκολο. Όλη τη δουλειά την κάνει το μίξερ και ο φούρνος, την περισσότερη δουλειά μάλλον, εμείς δεν κάνουμε τίποτα. Λοιπόν, ξεκινάμε, κουραμπιέδες, βασικό και κύριο συστατικό είναι το βούτυρο. Εννοείται φρέσκο και μυρωδάτο βούτυρο, αγελαδινό. Εδώ το έχουμε και το έχουμε κομμένο κομματάκια, 350 γραμμάρια βούτυρο. Ωραία. Καλό είναι να το αφήσετε λίγο έξω για να... είναι λίγο μαλακό για να μπορέσει να χτυπηθεί στο μίξερ και αυτό το κόβουμε κομματάκια πάλι για να είναι πιο εύκολο. Για χάρη ευκολίας και θορύβου και επειδή θέλει και αρκετό χρόνο, εμείς έχουμε χτυπήσει εδώ την ποσότητα που χρειαζόμαστε το μίξερ. Ωραία. Το βλέπετε εδώ, χτυπάμε 15 με 20 λεπτά και 25 αν θέλετε, δεν έχει πρόβλημα. Ωραία. Δηλαδή από έτσι που είναι το βούτυρό μας να γίνει έτσι, να γίνει μια ωραία και άσπρη αυτάτη κρέμα. Τέλεια, 15 με 20 λεπτά. 15 με 20 λεπτά. Οπότε έχουμε 350 γραμμάρια βούτυρο. Ωραία. Και 125 γραμμάρια άχνη, ζάχαρη άχνη, όχι κρυσταλλική, γιατί κρυσταλλική και δεν λιώνει και δεν μας βοηθάει και θα μείνει μέσα αναλύονται. Οπότε ρίχνουμε πρώτα την άχνη, μετά το βούτυρο, για να μην μας κολλήσει κάτω το βούτυρο, για να είναι πιο εύκολο στη χρήση. Ξεκινάμε το χτύπημα. Ωραία. Με το φτερό, αν θέλετε και με το μίξερ εδώ και με τον δάρτη εδώ πέρα, αλλά είναι λίγο πιο δύσκολο, δεν θα σας βοηθήσει. Εγώ προτιμώ το φτερό. Τέλεια. Οπότε ξεκινάμε με το φτερό, χτυπάμε λίγο για να δούμε. Ωραία. Αναδιαστήματα σταματάμε. Πώνουμε το μίξερ μας, ξύνουμε τα τυχώματα. Στην αρχή θα το κάνετε αρκετές φορές μέχρι να αρχίσει να πάρει την υφή που θέλουμε, να μαλακώσει το βούτυρο μαζί με τη ζάχαρη άχνη. Ωραία. Και να αρχίσει να χτυπιέται πιο εύκολα. Ναι. Οπότε αναδιαστήματα, όσο χτυπάτε, σταματάτε, ξύνετε τα τυχώματα και συνεχίζετε το χτύπημα. Πάμε, είπαμε, σε μεσαία προς γρήγορη ταχύτητα. Για 15-20 λεπτά και 25 δεν μας πειράζει, μέχρι να πάρουμε τη μορφή και την υφή αυτή που θέλουμε. Ωραία. Έχουμε το βούτυρο, 500 γραμμάρια βούτυρο, ρίχνουμε το μπέικεν εδώ, το οποίο ανακατεύουμε, να το έχουμε έτοιμο. Πολύ ωραία. Μπέικεν, αναλυτικά θα δείτε τη συνταγή στο Trikala Cups. Έχουμε αμύγδαλο ολόκληρο, μπορείτε να βάλετε και αμύγδαλο όπως είναι εδώ με τη φλούδα και αμύγδαλο το λευκό ολόκληρο. Εννοείται το καμπουρδίζουμε σε ένα ταψάκι όπως είναι αυτό εδώ, χωρίς τη λαδόκουλα, ρίχνουμε τα αμύγδαλα για 8-10 λεπτάκια στις αντιστάσεις να καμπουρδιστούν καλά και το αμυγδαλάκι είναι έτοιμο. Πολύ ωραία. Τώρα έχουμε το καμπουρδισμένο αμύγδαλο το οποίο εμείς θα το σπάσουμε για να το ρίξουμε μέσα. Ωραία. Καμπουρδισμένο αμύγδαλο. Έχουμε εδώ το μικρό μας εργαλείο. Οπότε με τη βοήθεια του πλάστη ή αλλιώς Βερδενές. Μην με ρωτήσεις. Ξέρω τι λέγεται Βερδενές. Ωραίο. Βερδενές. Να πούσε. Ναι, ούτε εγώ το ήξερα. Βερδενές. Πρέπει να είναι τοπικό αυτό. Τοπικό. Το πλαστήρι δηλαδή αλλιώς. Πλαστήρι αλλιώς λέγεται Βερδενές. Πολύ ωραία, Βερδενές. Βέβαια, τώρα μην κάνω εγώ τον έξυπνο. Ενδέχεται να λέγεται Βερδενές το μεγάλο αυτό. Ωραία, δηλαδή, ναι. Όχι το πλάστη που κάνουμε τις πίτες. Το μεγάλο σου πλάστη, αυτό εγώ. Βερδενές. Οπότε το σπάμε. Αν θέλουμε σε πολύ μικρά, αν θέλουμε σε πολύ μεγάλα. Έτσι.
Αποφεύγουμε το blender γιατί τα κάνει πολύ τριματιστά, δεν μπορούμε να ελέγξουμε. Γι' αυτό. Οπότε, τώρα έχοντας εδώ το βίντεο πάρω, ρίχνουμε εδώ μέσα κονιάκ, ένα σφινάκι ανάλογα με το τέτοιο. Ναι. Μπορείτε να ρίξετε και, και ρούμι αν θέλετε. Ωραία. Ή κάποιο λικέρ, ανάλογα με το άλλο λιμνούζο. Λικέρ, ρούμι, μπορείτε να τα ρίξουμε. Αρωματικά είναι όλα αυτά. Βοηθάνε. Βέβαια, ξύσουμε λίγο ακόμα. Για να το βοηθήσουμε το μίξερ μας. Ωραίο. Αυτό, με την ευκαιρία μια που σταματήσαμε, θα ρίξουμε και λίγο βανίλια. Και λίγο βανίλια. Ίσα ίσα. Ωραία. Σούπερ. Τώρα βγάζουμε από εδώ. Έγινε ωραίο. Τέλειο. Θα ρίξουμε το αμυγδαλάκι. Πάμε όσο θέλουμε, το κάνουμε όσα κομματάκια θέλουμε. Τέλεια. Δεν μας πειράζει. Δεν το ρίχνουμε όλο. Όχι. Λοιπόν, τώρα έχουμε το αλεύρι. Το αλεύρι καλό είναι, στη συνταγή που σας δίνω τώρα εγώ, να το ρίξετε κατευθείαν όλο. Είπαμε, στο αλεύρι έχουμε βάλει το bacon. Ναι. Μόνο έχουμε ανακατέψει λίγο αλεύρι και μπέικεν μαζί. Ωραία. Ρίχνουμε το αλεύρι όλο μέσα στο, στον κάδο. Ωραία, ωραία. Και θα ανακατέψουμε λίγο με το μίξερ. Θα το βοηθήσουμε και με το χέρι εννοείται. Αλλά πάμε με το μίξερ. Ανακατεύουμε λίγο. Μόλις το τραβήξει όλο το αλεύρι και αρχίσει και ξεκολλήσει από γύρω γύρω, σταματάμε. Δεν θέλουμε να το χτυπήσουμε πολύ, δεν θέλουμε να μας κοδράρει όπως λέμε. Να μας κοδράρει. Ναι. Ωραία. Θέλουμε να, να το αφήσουμε 2-3 χτυπηματάκια, να το αναμώνουμε το που απορροφήσει το αλεύρι. Σταματάμε το μίξερ, βγάζουμε τον κάδο. Το βοηθάμε λίγο με το χέρι, εννοείται. Πολύ ωραία. Να πούμε αμύγδαλα από το κατάστημα Καρπός. Ψηρή καρπή, επί της οδού Καραϊσκάκη 34 του Ευάκη Λουσίμου και πολύ άλλα πολύ ωραία πράγματα και έχει και νηστίσιμο, μιας και είναι και η περίοδο της νηστείας. Έχει ωραία πραγματάκια, να βρείτε και εκεί. Όπως και εδώ στο κατάστημα θέλετε να πάρετε τα μελομακάρονα που είναι νηστίσιμα. Αξιοκουραμπιέδες δεν είναι, δεν μας πειράζει. Κουραμπιέδες και άλλα πολύ ωραία πράγματα που έχει εδώ το κατάστημα, το εργαστήριο χαλουδοφίας. 40 χρόνια, Γούναρης. Ωραία. Λοιπόν, και όπως είναι τώρα εδώ. Τώρα, αν τυχόν, λόγω θερμοκρασίας, λόγω περιβάλλοντος, λόγω ότι είναι πολύ χτυπημένο το βούτυρο, μπορούμε λίγο, σωστό, μπορούμε λίγο να τα αφήσουμε. Λίγο να ξεκουραστεί, 5-10 λεπτάκια και να συνεχίσουμε. Ωραία.
κάνουμε μικρά μπαλάκια. Mm-hmm. Αν θέλετε, τα ζυγίζετε για να είναι ομοιόμορφα. Αν θέλετε, με το μάτι στο περίπου, μικρά μπαλάκια. Εννοείται, εκτός από μπαλάκια μπορούμε να κάνουμε το κλασικό το μισοφέγγαρο. Το οποίο γίνεται και με το χέρι, mm-hmm. όπως το κάνουμε εδώ, ανάλογα. Αυτό είναι το κλασικό σχήμα για το κουραβιέ. Και με το χέρι, αλλά γίνεται απλώνοντας τη ζύμη στον πάγκο της κουζίνας μας. Κόβουμε, συνήθως κόβαμε παλιά με ένα ποτηράκι. Με ένα ποτηράκι. Με τα χίλια από ένα ποτήρι, με ένα κουπά, τώρα με αυτά που κάνουμε τα μπισκότα, μπορούμε να κόψουμε και να το κάνουμε. Τώρα βγαίνουν διάφορες παράγκες. Μπορεί να βγεις κουραβιέ με σοκολάτα, ας πούμε. Α, ναι. Εντάξει, ναι, κουραβιέ με σοκολατένιους, οκ. Okay. Πειραματίζονται γενικά. Ναι. Βλέπω και στα μελομακάρονα γενικά κάνουν πειραματισμός. Και με φράουλα, red velvet. Κόκκινα μελομακάρονα. Προτιμούμε τα κλασικά σε αυτού του τύπου τα αγγλικά. Οπότε, δεν είναι δύσκολο. Πολύ ωραία, όντως, ναι. Χτυπάμε το βούτυρο, είπαμε. 15-20 λεπτάκια μέχρι να φρατέψει, να γίνει μαλακό το βούτυρο. Ωραία. Να γίνει μια κρέμα. Ρίχνουμε το κονιάκ, τα αμύγδαλα, τη βανίλια, δεν ξεχνάμε τη βανίλια. Και μετά ρίχνουμε το αλεύρι. Είπαμε, το αλεύρι δεν το ρίχνουμε λίγο-λίγο. Το αλεύρι το ρίχνουμε όλο μαζί, χτυπάμε στο μίξερ για ένα λεπτό περίπου, μόλις δούμε ότι έχει απορροφηθεί όλο το αλεύρι στη ζύμη μας. Σταματάμε, βγάζουμε και αρχίζουμε το πλάσιμο. Και είναι εύκολο. Σε αυτή τη συνταγή βγαίνουν γύρω στα 40. Πολύ ωραία. Βγαίνουν γύρω 40 κουραβιέδες. Είναι έτοιμο, ψήνουμε στους 170 βαθμούς για 15-20 λεπτάκια, maximum. Δεν θέλουμε να ψηθούν πολύ, δεν θέλουμε να κοκκινήσουν πολύ, να ρωδίσουν πολύ. Ίσα ίσα μόλις πάρουν ένα ψιλοκαφετή χρώμα και γίνει λίγο σαν μπισκότο, το βγάζουμε. Καλό είναι κατά την μέση της διαδικασίας, δηλαδή στα 10 λεπτάκια, στα 7-8-10 λεπτάκια, γυρίζουμε μία το ταψάκι μας. Στον αέρα είπαμε 15-20 λεπτά στους 170 βαθμούς. Super. Ψήνουμε, βγάζουμε. Τώρα, για το κοσκίνισμα, για την άχνη. Δύο τρόποι. Ή το κοσκινίζουμε την άχνη ζεστή, με το που βγει κοσκινίζουμε. Και εγώ είναι ένα που το προτιμάω γιατί απορροφάται, κολλάει καλύτερα η άχνη πάνω. Ή το αφήνουμε κρυώνει και το παλιό κλασικό κόλπο. Ψεκάζουμε με ροδόνερο από πάνω, το οποίο δίνει και άρωμα, αλλά και βοηθάει την άχνη μας να κολλήσει. Ωραία, ωραία. Διαλέγεται και παίρνετε και οι δύο τρόποι είναι ικανοποιητικοί. Έτσι. Θα σας δώσω σούπερ κουραβιέδες. Έτσι, πολύ ωραία μυστικά. Πολύ ωραία πράγματα. Και οπότε γίνεται σωστά, παίρνουμε αυτό το αποτέλεσμα εδώ, φιλαχιλέα. Αυτό που είναι τέλειο, λαχταριστή και πεντανόστιμη κουραβιέδες να τους φάτε και να τους γευτείτε με όλη την οικογένεια. Εύκολη φαίνεται η συνταγή και απλή, με πολύ ωραία μυστικά από τον αγαπημένο σεφ και φοβερό βαλάντι Γούνορι. Να την κάνετε και όπως έχουμε πει και πιο παλιά, σας λέγαμε για τις προηγουμένες. Προηγουμένες, ναι. Αν πάλι βαριέστε ή δεν μπορείτε. Εύκολη συνταγή, πολύ εύκολη να την κάνετε. Αλλά πάλι, αν δεν έχετε και την όρεξη ή δεν έχετε και τον χρόνο με τις υποχρεώσεις, έριξτε εδώ, πύλη 74 στην Αγία Μονή ή παίρνετε τηλέφωνο στο 2. Έχουν και τηλέφωνο φυσικά. 2410-34991. Θα βρείτε το χαλβά φυσικά 40 χρόνια και πάνω να κάνει κράση, να κρατσανάει που φέτος ακούσαμε ξανά στο πανηγύρι στα Τρίκαλα από τον παλέμαχο τον κύριο Δημήτρη. Το αμελομακάρονο, τους κουραβιέδες, το λουκούμι και έρχονται και οι βασιλόπιτες φυσικά. Έχουμε κάνει δύο χρονιές τώρα, θα κάνουμε και τρίτη χρονιά εννοείται. Πάμε για τρίτη χρονιά το Τρίκαλα κάτω, παρέα με το Χρυσοβολάντι Γούνορ εδώ, με την 40 χρόνια χαλβοδοπίας. Να προτάτε καλά, να προσέχετε τους εαυτούς σας. Καλές γιορτές. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα έχουμε, καλή Σαρακοστή για όσους νηστεύουν. Ναι. Και να μας ακολουθείτε και να μας αγαπάτε. Φιλιά πολλά.